Λοιπόν, θα ακολουθήσει η παρουσίαση του πολιτιστικού προγράμματος «Τα 5 μεγεθύρια της Ελλάδας» και περιβαλλοντικού. Πολιτισμός, δεν είναι και αυτό. Υπεύθυνη του προγράμματος υπήρξε η κυρία Λεωνάρδου Αναστασία, θα σας παρουσιάσει το πρόγραμμα. Κυρία Λεωνάρδου, μπορείτε να έρθετε. Με τα παιδιά της μαζί. Ωραία. Καλησπέρα λοιπόν και από εμάς. Στο ξεκίνημα της σχολικής χρονιάς μελετήσαμε με όλη την τρίτη τάξη το δημοτικό τραγούδι του Γεωφυλιού της Άρτας. Μας απασχόλησαν οι πραγματικοί λόγοι που μπορεί ένα ελευθερί να γκρεμίζεται. Μιλήσαμε για το έθιμο της στοιχείωσης. Αναζητήσαμε παραλλαγές του τραγουδιού, κυρίως στις βαλκανικές χώρες. Και έτσι γεννήθηκε η ιδέα για ένα περιβαλλοντικό πρόγραμμα βασισμένο στο θεματικό πυρήνα της οικοδόμησης των πετρογέφυρων. Το πρόγραμμά μας είχε τον τίτλο του Γεφυριού της Άρτας, μια γέφυρα του χτες με το σήμερα και το αύριο, γιατί βασίστηκε σε δύο κύριους άξονες. Ο πρώτος αφορούσε στο καθεαυτό τεχνικό και οικονομικό-κοινωνικό πλαίσιο της οικοδόμησης ενός πέτρινου γεφυριού. Εκεί λοιπόν μάθαμε τον τρόπο που δούλευε και ζούσε ο κόσμος των γεφυράτων. Και φυσικά εκτιμήσαμε τη δύναμη της γεωγραφίας να διασώζει, να μελετά και να στεριώνει τους δεσμούς με το εθνικό και πολιτισμικό μας παρελθόν. Ο δεύτερος άξονας αφορούσε στον ίδιο το θρύλο, στο χτίσιμο της λιγερής, στο ρόλο του πουλιού, στη στάση του πρωτομάστορα και του λαού. Τώρα με σας παρώσω, έχετε εδώ στη σχολή. Μια αρχαία τραγωδία με το πρόβλημα, τη λύση και τον απομηχανής Θεό και την τραγική ηρωνία σε μια πιο σύγχρονη εκδοχή. Ο θρύλος πόλιασε με έμπνευση τη λαϊκή ανώνυμη δημιουργία, αλλά και την επώνυμη τέχνη, και εμείς αναζητήσαμε τέτοια έργα. Έτσι λοιπόν, οι 25 μαθητές του προγράμματος, χωρισμένοι σε ομάδες, ερεύνησαν και έμαθαν για τον κόσμο των πετρογέφυρων και για το μύθο του γεφυριού της Άρτας. Και όχι μόνο μέσα από τα βιβλία και το διαδίκτυο, αλλά και από δύο ωραίες εκδρομές, μία στο Πήλιο και άλλη μία στην Ήπειρο, όπου η θεωρία έγινε αυτή πραγματικότητα. Όσα μάθαμε, σας τα παρουσιάζουμε απόψε, σε μια ιστορία που θα μπορούσε να είναι και αληθινή. Αλλά κι αν δεν είναι, δεν έχει σημασία, γιατί αληθινές είναι η γνώση και η ευαισθητοποίηση που κερδίσαμε, ψάχνοντας, συζητώντας, βλέποντας και αγγίζοντας. Τόσο αληθινή ήταν και η χαρά της θεατρικής παράστασης Πρωτομάστορα έργα και της συζήτησης με τον κύριο Ιωσήφ Πάστα, που είναι απόψε μαζί μας. Και τον ευχαριστούμε πολύ. Άλλο τόσο αληθινή ήταν και η ενθάρρυνση που εγώ προσωπικά δεχόμουν από το έργο ζωής του κυρίου Σπύρου Μαντά, που δεκαετίες ολόκληρες ερευνά, καταγράφει, διασώσει τα πετρογέφυρα της πατρίδας μας και που αν και το ήθελε δεν είναι απόψε μαζί μας. Μαζί μας δεν είναι απόψε και η κυρία Καλιουσό Έρτσου, που δούλεψε πολύ για το πρόγραμμα. Τη συνοδεύουν όμως η σκέψη μας και η αγάπη μας. Σας ευχαριστούμε. Thank you.
χωρίς οικογένεια και φίλους, χαμένος στη σιωπή του. Το μόνο που θυμάμαι από αυτόν είναι κάποια λόγια που μουρμούριζε σιγανά και κανείς δεν καταλάβαινε. 45 μάστορες και 60 μαθητάδες, γεφύρια θεμέλιαναν στις άκρες του ποτάμου. Μέχρι τη στιγμή που ήρθε στα μέρη μας ένας ξένος από την Άρτα. Αυτός αναγνώρισε τη μοναχική φιγούρα στα καφενεία του χωριού και μας αφηγήθηκε την παράξενη και τραγική του ιστορία. Ο Λάμπρος ήταν χτίστης, σαν τους περισσότερους άντρες από εκείνα τα μέρη που δούλευαν τη σκληρή πέτρα και της έδιναν σχήμα και μορφή. Οι άλλοι έφτιασαν βρύσεις και μήλους, σπίτια και πανδοχεία, εκκλησίες και τζαμιά, τετράγωνα καμπαναριά και στρογγυλούς μιναρέδες. Μα ο Λάμπρος ήταν γεφυράς, έκτισε γεφύρια, τα περίφημα πετρογέφυρα. Μικρό αγόρι είχε μπει στο πουλούκι του θείου του, του πρωτομάστορα, σαν Μαστορόπουλο. Έκανε όλα τα θελήματα, δεν του έλειπε όμως και το παιχνίδι. Έπαιζε λίγο, δούλευε πολύ και κυρίως μάθαινε την τέχνη του γεφυρά. Μεγαλώνοντας, έγινε λασπιτζής, ασβεστάς, δαματζής, πελεκάνος και χτίστης. Και κάποια στιγμή διαδέχτηκε το θείο του που του άφησε κληρονομιά την τέχνη, τους συνεργάτες του και την ευχή να στεγιώνει πάντα τα γεφύρια που θέλησε από το χέρι του. Όπου τα ορμητικά ποτάμια χώριζαν τους ανθρώπους, καλούσαν τον Λάμπρο για να γεφυρώνουν τις όχθες τους, γεφύρια δικά τους, μικρά και μεγάλα, μονότοξα και πολύτοξα, σε χαράδρες βουνών και σε ανοίγματα κάμπων. Δέσποζαν στη Μακεδονία και στη Θεσσαλία, στη Ρούμελη και στην Πελοπόννησο, μέχρι και στην Κρήτη. Έκανε τις συμφωνίες πάντα προφορικά, γιατί δεν ήξερε γράμματα. Τα συμβόλαια ήταν τότε στα λόγια, όχι στα χαρτιά. Μα ο Λάμπρος, εκτός από άριστος χρήστης της πέτρας, ήταν και καλός εργολάβος, και έτοιμος συνέτερος, και σωστός διαχειριστής, και αυστηρός όπου έπρεπε, και δίκαιος σε όλους. Γι' αυτό ήταν αγαπητός σε μαστόρους και μαστορόπουλα. Έτσι, ήταν όλοι ευχαριστημένοι, και έβαζα και την ψυχή του στο χτίσιμο. Το γεφύρι, έλεγε ο Λάμπρος, έχει τη δική του ψυχή. Είναι ζωντανό πράγμα. Έχει όνομα και ταυτότητα. Κάποτε ήρθε παραγγελία για ένα μεγάλο γεφύρι πάνω στον Άραχθο ποταμό, στην πόλη της Άρτας. Ο Άραχθος κατέβαζε ορμητικά τα νερά του, έπνιγε ζώα και ανθρώπους, δυσκόλευε και απαγόρευε την επικοινωνία και το εμπόριο με τους απέναντι. Έπρεπε κάποιος να δαμάσει τον ποταμό. Την παραγγελία έκανε ο Τρικογιάννης, ένας πλούσιος πρωτοπόλης της πόλης που ήθελε να διεξάγει το εμπόριό του με ασφάλεια. Η συμφωνία έκλεισε. Συγκεντρώθηκαν οι συνεργάτες, αδέρφια, ξαδέρφια, ανήψια και άλλοι συγγενείς από το συνάφι των γεφυράδων και οργανώθηκε η αποστολή. Το πουλούκι έφυγε τον Απρίλη, μετά τη γιορτή του Άγιου Γεώργιου. Η ημέρα της αναχώρησης ήταν στενάχωρη, γιατί οι άνδρες θα επέστρεφαν μήνες μετά στη γιορτή του Άγιου Δημήτρη τον Οκτώβρη. Το χτίσιμο των γεφυριών πάντα γινόταν με την ευλογία των δύο καβαλάρων των Αγίων. Ούτε πριν, ούτε μετά, γιατί τότε λιγόστευαν τα νερά του ποταμού και έχαναν την ορμή τους. Οι γυναίκες και τα παιδιά αποχαιρέτησαν τους άντρες. Σύμφωνα με το έτοιμο, άφησαν το νερό να τρέχει στον δρόμο για να χαράζονται τα ίχνη για το γυρισμό. Έμεινε πίσω να πλανιέται, μόνο η προσμονή της επιστροφής τους και των δώρων. Μπροστά βάδιζε ο Λάμπρος και ακολουθούσαν οι μάστοροι, τελευταίοι μαθητάδες. Πολλά ήταν και τα ζώα που συνόδευαν την αποστολή. Αυτά που βάλωσαν τα εργαλεία της δουλειάς, αυτά τα μετέφεραν και τις πέτρες από το καμάρι στο ποτάμι. Σαν έφτασε το πουλούκι στην Άρτα, οι άντρες έστησαν τον καταβλισμό στον τόπο που θα χτιζόταν το γεφύρι. Πρώτα ετοίμασαν το ταμάρι για να πελεκάνε τις πέτρες και να φτιάχνουν το κουρασάνι. Κουρασάνι ήταν το κονίαμα από σβησμένο ασβέστη, χώμα, νερό, κεραμίδια, ασπράδια αυγού, φτερά πουλιών, μαλλιά ζώων και ξερά χόρτα. Στο ταμάρι συγκέντρωναν και την ξυλία που χρησιμοποιούσαν για τις ξυλοδεσιές και τους ξυλότυπους. Μετά έχτισαν πρόχειρο το μαγειρίο, το κλεισταριό, τη στάνη για τα ζώα, την αποθήκη για τα εργαλεία, τις καλύβες που θα έμεναν οι ίδιοι. Διάλεξαν το μέρος της εγκατάστασής τους πιο ψηλά από το ποτάμι, για να κατεβάζουν εύκολα τα υλικά, να έχει κοντά βρύση, μήλο, κάποιο ξεκλήσι για την προσοχή.
Τότε άρχισε η πραγματική ευθύνη του Λάμπρου. Μαζί με τον Θιακογιάννη και τους προύχοντες της πόλης, ανεβοκατέβηκε την κήτη του Άρρωστου πολλές φορές, για να βρει το κατάλληλο σημείο για το γεφύρι. Στα βουνά πάντα έψαχνε το πιο στενό πέρασμα ανάμεσα στα βράχια, ενώ στις κοιλάδες, όπως τώρα στην Άρτα, αναζητούσε το πιο πλατή σημείο, εκεί όπου τα νερά του ποταμού έχαναν τη ρευστικότητά τους. Ο Λάμπρος βρήκε σύντομα το σωστό μέρος, 1 χιλιόμετρο πέρα από την πόλη και την εκκλησία της Παναγιάς της Περιγορύπτειας. Το γεφύρι του θα είχε μήκος 145 μέτρα και πλάτος 3,75 μέτρα για να περνάνε με ασφάλεια τα ζώα του Θιακογιάννη, φορτωμένα τα εμπορεύματά του, αλλά και οι άνθρωποι, Έλληνες και Τούρκοι. Πρώτα χτίστηκαν τα ακρόβαθρα του γεφυριού. Στα μονότοξα γεφύρια, τα πράγματα ήταν πιο απλά. Τα ακρόβαθρα λαξεύονταν γερά στα βράχια. Εδώ όμως θα χτιζόταν πολύτοξο, και έτσι οι άντρες έπρεπε να αλλάξουν τη ροή του ποταμού για να χτίσουν στην κήτη του τα μεσόβαθρα και τους προβόλους. Σχεδίασε λοιπόν ο Λάμπρος 4 ασύμμετρες συνοικητικές καμάρες, πολλές ψευδοκαμάρες και 8 μικρότερα τοξωτά ανοίγματα για να αντέχει το γεφύρι την πίεση του νερού στις πλημμύρες. Ο ξυλουργός έτοιμασε τους ξυλότυπους για τις καμάρες, τους στερέωσαν γερά και άρχισε το χτίσιμο. Οι χτίστες δούλευαν παράλληλα από τις δύο πλευρές του τόξου και προχωρούσαν προς την κορυφή. Εκεί, ο πρωτομάστορας θα τοποθετούσε το κλειδί, τη μαγική πέτρα που πλήθωνε την κάμαρα και διοχέτευε όλες τις δυνάμεις προς τη βάση του γεφυριού. Μεγάλη υπόθεση το σωστό κλειδί, έλεγε ο Λάμπρος. Όμορφα πελεκυμένες πέτρες γέμισαν τα τύμπανα των τόξεων, στερεωμένες με κουρασάνι και δεμένες γερά με σιδερένιες άρπιζες. Μαρμάρινες πλάκες ευτυχίστηκαν. Η πιο περίοπτη είχε το όνομα του Θιακογιάννη. Κατασκευάστηκε το κατάστρωμα και το προστατευτικό στιθαίο με τις αρκάδες. Κρεμάστηκε το προειδοποιητικό κουδούρι στην κάμαρα του πιο ψηλού τόξου. Και όσο το γεφύρι ψωνόταν περήφανο, τόσο η χαρά των μαστόρων και των μαθητάδων μεγάλωνε. Μια για το έργο των χεριών τους και άλλη μια για το γάμο του Λάμπρου με τη Λιγερή, την πιο όμορφη της Άρτας που γνώρισε και αγάπησε και πήρε γυναίκα του. Πλησίαζε η μέρα που το γεφύρι θα παραδεινόταν στην πόλη. Η ανυπομονησία όλων είχε κορυφωθεί, μαζί και η αγωνία του Λάμπρου. Ποιος πρωτομάστορας δεν αγωνιά τη στιγμή που αφαιρούνται οι ξυλότυποι, ποιος δεν τρέμει μη γίνει ξαφνικά το κακό και γκρεμιστεί το γεφύρι, πόσες και πόσες φορές δεν είχαν ζήσει τα μπουλούκια τέτοιες σκηνές. Από κακούς υπολογισμούς, από ξαφνικές πλημμύρες, μήπως έλεγαν από την οργή του ίδιου του ποταμού που αρνιόταν υποταχθεί στην ανθρώπινη εξουσία. Μήπως από το ρυθμό του πνεύματος που ζούσε στο γεφύρι όταν ξυπνούσε από τις μουσικές και τους χορούς που οι αλαζόνες άνθρωποι αποτολμούσαν πάνω στο κατάστρωμά του, γιατί όλοι τότε πίστευαν και στη θεϊκή δύναμη του ποταμού, αλλά και στο πνεύμα του γεφυριού. Εκείνη τη μέρα, ανήμερα της γιορτής του Άι Δημήτρη, όλος ο λαός της Άρτας είχε μαζευτεί στο ποτάμι. Άντρες και γυναίκες με τις καλές τους φορεσιές, έτοιμοι να διαβούν το γεφύρι και να πιάσουν το βλέμμα και να αποχαιρετήσουν τον κουλούπι των γεφυράδων, μαζί και την όμορφη Λιγερή, που έγινε στο πρώτο της παιδί θα ακολουθούσε τον άντρα της στην πατρίδα του. Κανείς δεν εξιστόρισε με ακρίβεια ποια στιγμή οι περήφανες καμάρες κατρακύλησαν στο νερό. Θόρυβος τρομακτικός και απόκοσμο βουητό, πηχτή σκόνη, φωνές και κλάματα για ώρα πολύ. Και όταν όλα αυτά κατακάθισαν, το γεφύρι δεν υπήρχε. Ο Θιακογιάννης εξοργίστηκε. Ο πρωτομάστορας κατάλαβε τις προσβολές. Οι μάστοροι έπιασαν τα εργαλεία τους και ξανάρχισαν τη δουλειά. Το γεφύρι στήθηκε σαν πρώτα. Είχε στο μεταξύ γεννηθεί και ο γιος του Λάμπρου και της Λιγερής. Και την ημέρα της δεύτερης παράδοσης, το γεφύρι ξαναγκρεμίστηκε. Η οργή του χορηγού μεγάλωσε. Ο Λάμπρος αισθάνθηκε βαθιά ταπεινωμένος. Οι μαστόροι κρυφομιλούσαν απορριμμένοι στα κουδαρίτικα τη μυστική διάρκεια των γεφυράδων. Ήταν ένας ολόκληρος κόσμος αυτή η γλώσσα, με ονόματα, ρήματα, ρυθμούς. Ο μόνος τρόπος να συνεννοούνται με ασφάλεια και γεμήθεια. Και τότε ένα πουλί εμφανίστηκε. Εγώ ξέρω πως τα πουλιά δεν μιλούν, μόνο και λαϊδούν. Εκείνο όμως το πουλί ήταν διαφορετικό. Είχε ταξιδέψει σε όλη τη γη, είχε γνωρίσει όλα τα πάθη των ανθρώπων και ήταν σοφό. Αλλά
Αλλά το πουλί εκείνο, εκτός από σοφό, ήταν και πολύ σκληρό. Απάνθρωπο θα λέγαμε αν ήταν άνθρωπος. Αλλά ήταν μόνο ένα πουλί. Έδωσε λοιπόν τη λύση. Να χτιστεί στο γεφύρι η Λιγερή, η όμορφη γυναίκα του πρωτομάστορα. Αν δεν στοιχιώσετε άνθρωπο, γεφύρι δεν στεριώνει. Και μη στοιχιώσετε ορφανό, μη ξένο, μη διαβάτη, παρά του πρωτομάστορα την όμορφη γυναίκα, που έρχεται αργά τα ποταχή και πάραρα το γιο μου. Ο πρωτομάστορας το πίστεψε το πουλί, γιατί θυμήθηκε παλιές ιστορίες για θυσίες ανθρώπων σε θεμέλια γεφυριών και για την όμορφη κόρη ενός αρχαίου στρατηγού, η Φιγένεια την έλεγα, που θυσιάστηκε για να φυσήξει άλμος και να φύγουν τα καράβια για τον πόλεμο. Τότε δεν είχε τόσο σημασία. Τώρα όμως έκανε την καρδιά του πέτρα και έστειλε μήνυμα στη Λιγερή με εκείνο το ίδιο το πουλί. Αργά ντυθεί, αργά αλλαχτεί, αργά να πάει το λιώμα. Αργά να πάει να διαβεί τη σάρτα στο γεφύρι. Και το πουλί παράκουσε κι αλλιώς έπαιγε εκεί, είπε. Γοργά ντύσου, γοργά άλλαξε, γοργά να πας στο γιώμα. Γοργά να πας και να διαβείς τη σάρδα στο γεφύρι. Η Λιγερή χάρηκε. Άραγε είχε τελειώσει το γεφύρι και ήθελε ο άντρας της να το διαβούν μαζί. Ντύθηκε, στολίστηκε, φίλησε το μωρό της και πήγε. Γεια σας χαρά σας, μάστοροι, και εσείς οι μαθητάδες. Μα τι έχει ο πρωτομάστορας και είναι βαριομισμένος? Οι άντρες, αδέρφια και ξαδέρφια και ανήψια του πρωτομάστορα είχαν ακούσει και εκείνη το πουλί. Την πλάνεψαν λοιπόν με ψεύτικα λόγια. Το δαχτυλίδι το έπεσε στην πρώτη την καμάρα. Και ποιος να μπει και ποιος να βγει το δαχτυλίδι να βρει. Η αγάπη της Λιγερής για το λάμπρο οδήγησε τα βήματά της στην πρώτη την καμάρα. Μάστορα, μη πικραίνεσαι, κι εγώ να πας το φέρω. Εγώ να μπω κι εγώ να βγω το δαχτυλίδι να βρω. Αλλά χωρίς αποτέλεσμα, αφού δαχτυλίδι δεν υπήρχε, μήδε καλέ κατέβηκε, μήδε στη μέση επήγε. Τράβα καλέ με τον άλυσο, τράβα την αλυσίδα, τι όλο τον κόσμο ανάγυρα και τίποτες δεν ήβρα. Η θυσία έγινε γρήγορα. Ένας πηχάει με τον μυστρή κι άλλος με τον ασβέστη. Παίρνει και ο πρωτομάστορας και ρίχνει μέγα λίθο. Και η Λιγερή θρήνησε τη μοίρα της και τη μοίρα των αδερφάδων της και όλων των γυναικών που θυσιάζονται για τα μεγάλα έργα των ανδρών. Αλίμονο στη μοίρα μας, κρίμα στο ριζικό μας. 3 αδελφάδες είμαστε και 3 κακογραμμένες. Η μια χτίσε το Δούναβι και η άλλη τον Αφράτη, και εγώ η βιοστερνότερη της άρτας στο γεφύρι. Η προδομένη αγάπη της έγινε μίσος και κατάρα. Ως τρέμει το καρδιόφυλλο, να τρέμει το γεφύρι, και ως πέφτουν τα δεντρόφυλλα, να πέφτουν οι διαβάτες. Αλλά η αδερφική αγάπη ξύπνησε μέσα της τη φωνή της λογικής. Κόρη, τον λόγο άλλαξε κι άλλη κατάρα δώσε. Όχι μονάκριβο αδελφό, μη λάχει και περάσει. Έτσι η κατάρα της Λιγερής έγινε ευχή, γιατί οι κατάρες δεν παίρνονται πίσω, μόνο αλλάζουν. Αν τρέμουν τα άγρια βουνά, να τρέμει το γεφύρι. Και αν πέφτουν τα άγρια πουλιά, να πέφτουν οι διαβάτες. Τι έχω αδελφό στην ξενιτιά, μιλάχει και περάσει. Και στο τέλος, λένε, παρακάλεσε τον άντρα της να μην της χτίσουν το ένα μάτι, για να βλέπει από μακριά το μωρό της, και να αφήσουν άχτιστο το ένα της στήθος, για να το θυλάζει μέσα από τις πέτρινες καμάρες. Το γεφύρι χτίστηκε, οι καμάρες του άντεξαν τη δύναμη του νερού και του αέρα, ο ποταμός εξαφανίστηκε. Την ημέρα της παράδοσης, ο Διακογιάννης διάβηκε περήφανα το γεφύρι του. Ο λαός γλέντισε, οι μάστορες πήραν τις αμοιβές τους και ξεχύθηκαν στο παζάρι της Άρτας. Ο άραχτος συνέχισε να κυλάει τα νερά του υποταγμένος. Ο λάμπρος φίλησε το μωρό και χάθηκε για χρόνια. Κάπου άκουγαν γι' αυτόν ότι δούλευε απλώς πετρά σε ξένα συνεργεία και ότι ποτέ πια δεν πλησίασε γεφύρι, μόνο κάτι ταπεινά ξοπλίσια έρχιζε. Κι ύστερα κανείς δεν ξαναμίλησε γι' αυτόν, ούτε για τη γυναίκα του που στοίχησε στη Σάρτα στα μέρη. Διάβασα πριν λίγο καιρό σε ένα βιβλίο πως το γεφύρι της Σάρτας, λέει, το είχε παραγγείλει ο Πασάς για να διαβεί το ποτάμι τουρκικός στρατός και να καταπνίξει την Ελληνική Επανάσταση. Και ότι οι Έλληνες τίστες επίτηδες τον γκρέμιζαν, μέχρι που ο Πασάς απείλησε πως θα κόψει το κεφάλι του πρωτομάστορα και της γυναίκας του. Μπορεί να είναι αυτή η αλήθεια, μπορεί να είναι η άλλη. Αυτή που μουρμουρίζει τα βράδια ο Λάμπρος δίπλα στο τζάκι και που αρχίζει πάντα με τους ίδιους τύπους. 45 μάστοροι και 60 μαθητάδες γεφύρι δεν θεμέλιωναν στη Σάρτα στο ποτάμι.
Δεν μπορώ εγώ να αποφασίσω. Δεν είμαι σε θέση να διαβάσω το μυαλό και την καρδιά των ανθρώπων, ούτε να ξεχωρίσω την πραγματικότητα που κρύβεται στο βάθος των μύθων και των θρύλων. Έχω δει όμως εικόνες του Γεφύριτου της Άρτας και σκέφτομαι πως ένα τέτοιο τρανό έργο ίσως και να άρχισε μια μεγάλη θυσία. Γιατί έτσι δεν συμβαίνει με κάθε γεφύρι που ενώνει απέναντι όχθες και μας ανοίγει καινούριους ορίζοντες. Αφού η μοίρα του ανθρώπου είναι να ξεκολλά από το χώμα και να πετάει ελεύθερος, γίνεται αυτό το πέταγμα χωρίς κόστος. Γίνονται πραγματικότητα τα όνειρα χωρίς μόχθο. Γίνονται τα δύνατα δυνατά χωρίς τόλμη. Γινόταν πανηγύρι. Ο λαός χόρευε και γλεντούσε. Έτσι λοιπόν και απόψε, το γεφύρι μας στέριωσε και θα ακολουθήσουν οι πυρότικοι χοροί από τα παιδιά μας.